κοίτα το πουλάκι. Αχ, τι γλυκό πουλάκι. Το πουλάκι τσίου, το πουλάκι τσίου. Το πουλάκι τσίου, το πουλάκι τσίου. Το πουλάκι τσίου, το πουλάκι τσίου. Να κοίτα την κοτούλα. Να κοίτα μια κοτούλα. Η κοτούλα κο, το πουλάκι τσίου. Το πουλάκι τσίου, το πουλάκι τσίου. Καλησπέρα, γιατρέ. Τι θα γίνει, Καλησπέρα, παιδιά. Γεια σας. Καλώς ήρθατε. Δεν πεις εκεί το γουρνάκι. Παρακαλώ. Είστε ή? Ηλιό. Εγώ είμαι ο Δημήτρης. Το λιό. Βαγγελιό. Και τι ήρθατε να κάνετε ακριβώς? Σου πει εδώ η κυρία. Έχουμε ένα πρόβλημα, γιατρέ μου. Τι πρόβλημα? Σεξουαλικό. Όπως? Τι? Όπως? Έγινε straight. Ο κύριος από εδώ είμαστε ένα ζευγάρι. Μάλιστα. Και το πρόβλημα ποιο είναι? Πάει μόνο με γυναίκες πλέον. Με μούτζες. Μάλιστα. Ωραία. Τελειώσαμε. Τι σε έκανε, Δημήτρη, να αλλάξει έτσι? Δεν θέλω άλλο άντρες. Ωραία. Δεν Και... θέλω, δεν μου αρέσουν. και τι ρόλο έχει ήλιος στη ζωή σου αυτή τη στιγμή? Τώρα δεν έχει τίποτα. Τι γίνεται να μη σου πιο εκεί. Είσαι ο ήλιος μου. Εγώ τι μπορώ να κάνω για σας? Φεγγάρι μου. Λιώ, τι μπορώ να κάνω για σας τώρα? Να του αλλάξει ιδέες. Δεν ξέρω τι θα κάνεις. Μάλιστα. Φάρμακα, δεν ξέρω τι θα κάνεις. Καλός ή κακός όμως το φυσιολογικό είναι να θέλει γυναίκες. Έχουμε πρόβλημα. Πες τα, γιατρέ, πες τα. Πρέπει εσύ τώρα να αρχίσεις να θέλεις γυναίκες. Τι να θέλω? Οι γυναίκες θα αρχίσεις κι εσύ. Δεν μπορώ. Και να μείνετε δύο καλοί φίλοι. Δεν μπορώ. Πες τα, γιατρέ. Μου ζαλείς τα αρχίδια. Δεν μπορεί. Έχω μιλήσει με τον γαστρεντερολόγο του Δημήτρη. Σε παλαιότερη εξέταση υπήρξε πρόβλημα. Κοίτα αυτό που κάνει. Υπήρξε ένα πρόβλημα στις παλαιότερες εξετάσεις. Δεν ξέρει τι σημαίνει δυσκολιότητα. Αυτό έπρεπε να σταματήσει κάπως. Είτε οργανικά είτε ψυχολογικά. Πες τα, γιατρέ, πες τα. Οργανικά σε πρώτη φάση το καταφέραμε. Πες τα, γιατρέ. Είχε έρθει, κάναμε κάποιες συνεδρίες μόνοι μας και τον έπεισα ότι ο σωστός ο δρόμος είναι αυτός. Και για την υγεία του και για την ψυχολογία του. Τώρα φαντάζομαι ότι τον καταπιέζεις. Μια ζωή. Μια ζωή. Ποτέ. Ποτέ. Τι σου έκανα? Τι μου έκανες να πούμε, έκλανα και χεζόμουνα. Τι μου έκανες? Εγώ φταίω. Τα καλύτερα μου χρόνια σε Ναι, έδωσα. τα καλύτερα. Γαμιόλι. Μια φορά τη γυναίκα δεν έκανες. Αφού εγώ είμαι γυναίκα. Γιατί τι σου Δεν έκανα? σε θέλω άλλο, δεν σε θέλω άλλο. Άλλα Τελειώσαμε. έλεγες. Τελειώσαμε. Άλλα έλεγες. Γίνα πίσω. Σε παρακαλώ. Για να μη σου. Φοράς καιρός για Ελένα. Παλιόπουστα. Αυτό θέλω. Γιατρέ, πες κάτι κι εσύ, πες κάτι. Εδώ ήρθαμε να μας πεις εσύ, όχι να σου πούμε. Εμείς πες κάτι. Βαγγελίτσα, Δώσε αυτό μια που κάνεις προμήθεια, είναι... Λιώ, αυτό που κάνεις είναι... Αντισυνταγματικό Τον ίδιο στον εαυτό καταπιέζεις στην ουσία, έτσι. Μα γιατί? Γιατί το δεν θέλω. δεν σε θέλω εγώ όμως. Σε θέλω, μυρίζει μασχαλίλα. Μπορούμε να λύσουμε το πρόβλημα με ένα σαμπουάν, ας πούμε. Αφού μυρίζει μασχαλίλα. Ναι, αλλά δεν σε θέλω άλλο ρε. Δεν σε θέλω. Φύγε, πάνε με. Δεν θέλω. Δέξουμε πίσω. Δεν σε θέλω. Δέξουμε. Γιατρέ, Καταρχήν- κάνε κάτι. Δεν μπορεί να γίνει αυτό που ζητάς, σου λέω. Κάνε Δυστυχώς Γιατρέ, για θέλω σένα. γυναίκες, τι να κάνω. Το καταλαβαίνω, Δημήτρη. Δεν μπορώ άλλο με αυτό το βρωμόκολο να Τα είχαμε κάνω. συζητήσει και παλαιότερα αυτό. Λίγο πρέπει να κάνεις κάτι γιατί τον ίδιο στον εαυτό καταστρέφεις. Εγώ εσένα θέλω, είσαι πολύ σβάρτς. Ναι, αλλά δεν σε θέλω εγώ. Και στο σώμα και στα προσώτα. Δεν σε θέλω. Σε παρακαλώ, δείξουμε πίσω. Τι πίσω, μια ζωή από πίσω σε έπαιρνα. Ναι. Πίσω πόρτα. Γουστ, να φύγεις. Όχι φίλε, Παλιό μην με κουράγιο. κάνεις έτσι. Γιατρέ, εγώ Γιατρέ. θέλω γυναίκες να πούμε. Δεν θέλω αυτό το πλάκα. Πάρτε να πούμε. Δεν να γίνεται. κάνω? Δυστυχώς, λέω για σένα, δεν γίνεται. Πού να πάω, δεν μπορεί τι- να ποιος θα ξαναγυρίσει. με βοηθήσει? Είναι πολύ δύσκολο. Είναι πολύ δύσκολο. Γιατί θα φύγουν οι ραφές. Τα κομμενάκια, τα Θα φύγουν ωραία, όλα. ωραία, τα όμορφα. Ας πούμε και... Μα αυτή είναι εδώ τη τσόχα Και ήσουν. έρχεται να πούμε εδώ πέρα αυτός Το εδώ. λάχανο. Νατάσα. Ωραίο κομμενάκι. Δες εδώ πέρα τα βαμβάκια σου. Γιατρέ, Λίγο πρέπει Κάνε να κάτι. Πρέπει να συγκρατηθείς γιατί Όχι, δεν μπορώ, γίνεται. το θέλω. Δεν πρόκειται να γυρίσεις εσένα. Δυστυχώς για σένα δεν πρόκειται να γυρίσεις.
Σε παρακαλώ, γίνα πίσω. Μου λείπει τα σβάλτσο, μου λείπει το τσουτσούνι σου, μου λείπει η κυρεούλα σου, σε παρακαλώ. Δεν σε Έλα θέλω, πίσω. είπαμε. Τελειώσαμε. Μας χάνει. Έχουμε τελειώσει. Σε παρακαλώ. Δεν σε γουστάρω άλλο. Έχω γίνει άντρας πλέον. Δεν το έχεις καταλάβει. Όχι, δεν θέλω. Θέλω το Δεν τσουτσουνάκι. γίνεται αυτή η σχέση. Πες κάτι δηλαδή. Πρέπει να το κατανοήσεις Εδώ και να βλέπεις συνεχίσεις να τη ζωή σου. 8 κιλά κομπολόι κουβαλάμε. Δεν γίνεται. Το κομπολόι σου θέλω. Να βγαίνει ένα από πίσω. Βλέπεις ότι όσο και να προσπαθείς, είναι αμετανόητος. Σε παρακαλώ. Πρέπει να το δεχτείς και να συνεχίσεις τη ζωή σου. Μίτσο, γίνα πίσω, σε παρακαλώ. Μου έχει λείψει το δεσίλικο στήθος. Ο σταυρός ο χρυσαφένιος που λαμπυρίζει στο σκοτάδι. Στις καρδιές. Δεν σε θέλω άλλο, ρε. Δεν σε θέλω, ρε. Θέλω Έλα, σε γυναίκες. παρακαλώ, Μίτσο. Ωραία, Μίτσο, γίνα πούς, πίσω. γιατρέ, τι είναι αυτός, κάνε Μίτσο, κάτι. η κερεούλα σου. Τι να κάνω. Εδώ είσαι μωρή πουτάρα και σε ψάχνουν σε όλη τη Θεσσαλονίκη. Ποιος είναι Ποια είσαι εσύ? Εγώ είμαι ο Σταύρος και ήρθα να πάρω την πουστάρα. Λιώ, το γνωρίζετε με το. Ποιο λιώ ρε, ποια τη λιώ. Φτώνα το μαλάκα ήρθα να πάρω. Μίτσο. Έλα εδώ μωρή τρελή. Μίτσο. Στα... Μίτσο, Δημήτρη, εσύ. στόλε. Ήταν... Πού πας? Άρα έξω μωρή τρελή. Μίτσο, Τι γίνεται εδώ πέρα. Μίτσο. Μίτσο, Μίτσο, έλα πίσω, Μίτσο. Αν το όλοι από εδώ πέρα να πούμε τι γίνεται εδώ, δεν ξέρω. Μίτσο, κάτι. Τι υπόθεση ήταν αυτή. Πω γάμο την τρέλα μου. Παιδί μου. Αγόρι μου. Παρακαλώ, γίνα πίσω. Μου λείπει τα σβάτσο, μου λείπει το τσουτσούνι σου, μου λείπει κέρο μου. Σε παρακαλώ, γίνα. Σε παρακαλώ, γίνα πίσω. Το θεσίστροφο στήθος θέλω. Με το σταυρό εδώ πέρα πάνω, το γυαλιστερό. Έλα πίσω. Θα σε βάλω το τσουτσούνι μου μέσα στο...